Και ξεκίνα. Η σιωπή μου προς απάντησή σας. Δεν σας λέω τίποτα. Ούτε που τα έβγαλα, ούτε που σηκώνω. Δεν θα μάθεις, Μανολάκη, ποτέ. Ούτε το μπερδεματάκι. Η κάμερα βλέπει κάτω μόνο, δεν βλέπει πάνω. Όλο κάτω, να μην σηκωθεί προς τα πάνω. Δεν θα το μάθετε ποτέ το μπερδεματάκι. Ποτέ. Θα το πάρω μαζί μου όταν γεράσω. Θα το πω στα εγγόνια μου. Τα παιδιά της Παναγιώτας. Από εκεί μπορεί να το μάθεις, Μανώλη μου. Από πουθενά άλλου. Μόνο εκεί μπορεί να το μάθεις. Αν τα παιδιά μου όταν Θεός να κάνει κόρη μου Παναγιώτα, τι να θα τα πω. Γιατί εσύ δεν πρόκειται να... Άμα στο πω θα πάω το πίσω την εγνούσα. Και στην ησυχία. Δεν πρόκειται να σου πω τίποτα. Δείξου για το τελαράκι λίγο να το πιέφτει. Το σοβαρό. Και ακόμα τώρα αρχίσαμε το δεύτερο. Έκανε μια μπρος, μια μπροστιά να περιλουξάρει απάνω. Μπορείς να του δείξεις μία το βεθόμετρο, Μιχάλη, πόσα μέτρα λέει. Έλα ρε, σε τέτοιο βάθος και τσιπούρες. Έλα ρε. Μπράβο ρε Μανώλη που μας το πες. Το μπερδεματάκι. Ήθελα μια τρίκυλη όμως, είναι μικρή αυτή. Αυτό τη βγάλει ο Μαύρη. Ρε μαλάκα, νεμότρατα να είχα και λίγα θα έβγαζα. Νεμότρατα, δε, πέτρες, όλα, πάνω, πλαστικά, ό,τι υπάρχει. Όλο το βυθό. Να, είναι και κοχύλια μου. Όλο το βυθό. Ανεμότρανο το σκάβο. Πάμε μια μπρος. Μπρος και ίσια. Έλα. Ας πρέπει να παρακάνει τον Βασίλη και έρχομαι. Σαν να παρακάθισκω με τον Βασίλη. Εδώ ανοιχτά λέγει. Τι θυμάται χαίρεται. Ό,τι θυμούνται χαίρονται. Κάτσε ρε Μιχάλη, γιατί κάτι έρχεται να το δείξω του Μανώλη μου. Να μας πει τι ψάρι είναι. Έκανε μια μπρος. Δεν το Μανολάκι παιδί μου, δω. Βλέπετε γιατί θα αργήσεις να δεις εσύ να πιάσεις. Έκανε γιατί κάτι έρχεται να πω. Άλλη να πω. Μην το κλείσει γιατί έρχονται και το ψαράκι ακόμα. Θα δει ο Μανώλης τώρα να χαρεί. Τα τέλα έρχονται. Σαν κλιματαριά έρχονται στα φίλια. Καεί ο μαλάκας. Κάτω από κάτω δε τα, κάτω εκεί και ψάρι δε. Το μπερδεματάκι. Αγγίζει και ψάρι, δε. Να μας πάσει στο γυαλό. Νταντέλα έρχονται, νταντέλα, να βλέπεις. Στα φίλια.
Γεια σου Μανολάκη. Συνέχισε Μιχάλη να γράψεις. Γιατί έχουν κι άλλα από κάτω. Μικρά, μεγάλα, διάφορα. Γιατί αυτό το μπερδεματάκι δεν πρόκειται να το μάθει ο Μανώλης. Ποτέ, ποτέ. Δεν θα του το δείξω. Όσα του έχω δείξει μέχρι τώρα πάει και τα λέει γύρω γύρω. Του μάθα 2-3 μπερδέματα και μας το παίζει ψαράς. Κάνε μια μπρος. Πάνω. Μη λες κωδικούς. Δεν είπα προς τα πάνω τώρα. Ας μαντέψω το Μανολάκι. Να έρχονται δύο ψαράκια πάνω. Είδες. Αένα. Άρα το μολύβι. Μαλάκα, ξεψάρεις το ψάρι. Για πάνω. Ψάρεις. Θα βγει απάνω. Ήτανε με φούσκα. Το Μιχάλη κάπου πάνω θα βγει το ψάρι. Έφυγε ο αέρας, έφυγε. Τι έφυγε. Ο αέρας. Θα βγει ρε. Κάνε μια ανάποδα του πιάσου. Προπέλησε και έφυγε. Λες. Ναι, έκανε... Κάνε μια μπροστά. Τραβάς. Συνέχισε γιατί έρχονται ψαράκια μας. Και λέω για το ψάρι κάπου πίσω θα βγάλει φούσκα αυτό γιατί είναι βαθιά. Έχει βγάλει σίγουρα. Κάνε μια μπρος. Έρχονται δύο ψαράκια. Σιγά μην κάνουμε ανάποδα. Τουρκαλάδες περιμένουνε. Να βρω και κάτι γυάλισε, κάτι γυάλισε. Να δούμε τι. Να, κομμένα παράματα. Να τα εκεί, τα ψάρια φεύγουν. Μεγάλο ψάρι. Εγώ προς τα πάνω.
Για μπρος Μιχάλη. Άστε λίγο να πάω. Ακόμα τραβάει. Άσε γιατί έρχεται να ψαρακεί, άστα. Άστα τα έχω να βλέπω στο βαπόρι, άστα. Έρχεται και ένα λιφρινάκι. Ένα πρόβλημα. Επειδή είμαστε και οικολόγοι, αυτό εδώ είναι μικράκι. Να μεγαλώσει, να το πιάσω όταν μεγαλώσει. Κατάλαβες Μανώλη, γιατί είμαι και οικολόγος.